Το Υπουργείο ανακοίνωσε από τώρα πως θα ξεκινήσει στις 28 Αυγούστου το καλάθι του μαθητή, μέτρο που έχει σαν στόχο να κρατηθούν οι τιμές όσο το δυνατόν σε χαμηλότερα επίπεδα, όπως είπε και ο Υπουργός Ανάπτυξης, ο κύριος Θεοδωρικάκος. Μαζί μας έχουμε την κυρία Καλλιόπη Σκαγιά, που είναι Γενική Γραμματέα Συνδέσμου Προμηθευτών Ειδών Χαρτοπολίου. Να την καλησπερίσουμε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Χαιρόμαστε πολύ που είστε μαζί μας σήμερα. Έτσι, να συζητήσουμε λίγο για το καλάθι του μαθητή. Θα ξεκινήσει 28 Αυγούστου, θα είναι σε ισχύ έως τις 15 Οκτωβρίου για τους γονείς να πάνε να ψωνίσουν σε χαμηλότερες τιμές τα προϊόντα που χρειάζονται τα παιδιά τους για το σχολείο. Αλήθεια είναι αυτό και νομίζω ότι το Υπουργείο προσπαθεί να διατηρήσει ένα επίπεδο τιμών οικονομικό, έτσι ώστε να μπορέσει ο καταναλωτής, οι γονείς κυρίως, να ανταπεξέλθουν σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες. Όμως εδώ παρατηρείται κάτι το οποίο φέρνει μια ανισορροπία στην αγορά. Κυρίως το ζητούμενο είναι ότι το καλάθι των μαθητών οθεί τον Έλληνα καταναλωτή και ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της αγοράς προς τα πολυκαταστήματα και τα σούπερ μάρκετ. Συμμετέχουν και αυτά στο καλάθι του μαθητή, οπότε έχουν χαμηλότερες, έχουν διαφημίσεις για χαμηλές τιμές, κραυγαλές. Το ζητούμενο είναι ότι κυρίως αυτούς πιάνει και απ' έξω δεν φαίνονται τα 3.000 βιβλιοπωλεία, τα οποία παρέχουν τα τετράδια, όλα τα σχολικά τους και τα λοιπά, σε όλη την ελληνική επικράτεια. Και αυτό δεν είναι ένα δίκαιο, ας το πούμε, μια δίκαιη διαδικασία. Κανονικά θα πρέπει να γνωρίζει ο καταναλωτής ότι τα 3.000 βιβλιοπωλεία ανταποκρίνονται σε όλη την επικράτεια. Δεν είναι μόνο το σούπερ μάρκετ και το πολυκατάστημα το οποίο θα βρει τα σχολικά, και κυρίως τα βιβλιοπωλεία εξειδικεύονται σε αυτό. Το πιο σημαντικό είναι ότι αυτή τη στιγμή το μέτρο αυτό δεν είναι δίκαιο, διότι εάν ο κόσμος δεν πάει να ψωνίσει στα βιβλιοπωλεία, οι τοπικές κοινωνίες θα έχουν πρόβλημα. Μην ξεχνάτε ότι εμείς είμαστε ένας σύνδεσμος από 45 εταιρείες που προμηθεύουμε όλη αυτή την αγορά, και όλη αυτή η αγορά εξυπηρετεί ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας. Εμείς στέλνουμε τους πολιτές μας και οι πολιτές μας φιλοξενούνται σε ξενοδοχεία, τρώνε στην εστίαση της περιφέρειας, μεταφορικά, βενζίνες, τοπική κοινωνία. Οπότε καταλαβαίνετε ότι αυτές οι εταιρείες, οι προμηθευτές των χαρτοπολίων, βοηθάμε στο να συγκροτηθεί και να τοποθετηθούν όλα τα προϊόντα στην αγορά. Το πιο σημαντικό βέβαια είναι ότι εμείς παρέχουμε προϊόντα επώνυμα. Δεν είναι no-name. Κυρίως οι αλυσίδες έχουν no-name προϊόντα από τρίτες χώρες, που σίγουρα, επειδή είναι πιο οικονομικά, σίγουρα κάπου θα μειώνονται, κάτι θα υπάρχει. Θα υπάρχει μια ποιότητα διαφορετική, και ενώ στα βιβλιοπωλεία υπάρχουν επώνυμα προϊόντα, ασφαλή και με ποιότητα. Και εσείς προσπαθείτε από τη δική σας μεριά να κρατήσετε χαμηλές τις τιμές, ωστόσο πρέπει να βγει και το ρεύμα, το ενίκιο, όλα τα έξοδά σας. Βεβαίως. Και κάτι άλλο. Αυτό το μέτρο δεν το ασπαζόμαστε όλοι. Ούτε τα σούπερ μάρκετ, ούτε οι λιανέμποροι, οι μεγάλοι λιανέμποροι, τα πολυκαταστήματα, κανένας. Διότι αυτό οθεί τους πολύ μεγάλους να κατεβάζουν πάρα πολύ τις τιμές, να έχουν ένα πολύ μικρό κέρδος, πολύ μικρό μεικτό, και αυτό δεν τους βοηθάει, γιατί και αυτοί χάνουν, και από την άλλη εμφανίζεται μια ανισότητα, ενώ δεν ισχύει στην πραγματικότητα. Πείτε ότι εμείς πουλάμε ένα προϊόν σε μια τιμή ίδια και στα βιβλιοπωλεία και στα καταστήματα, στα πολυκαταστήματα. Όμως όταν ο ένας βάλει ένα μεικτό πολύ μικρό και το βιβλιοπωλείο πρέπει να βάλει ένα μεικτό για να επιζήσει, ποιος θα φαίνεται ότι είναι ακριβώς? Ενώ δεν είναι στην ακρίβεια, στην πραγματικότητα δεν είναι. Άρα αυτό που λέμε εμείς είναι: στηρίζουμε τα βιβλιοπωλεία, στηρίζουμε την αγορά, γιατί εκεί είναι όλο το χρόνο η επαφή, στηρίζει την τοπική κοινωνία, και είμαι σίγουρη ότι όταν όλοι
πραγματικά πλησιάσουμε τα βιβλιοπωλεία της γειτονιάς μας, θα δούμε εκπληκτικά πράγματα, κυρίως θα δούμε ποιότητα, θα δούμε ασφάλεια προϊόντων με επώνυμες εταιρείες και από την άλλη θα στηρίξουμε την ελληνική κοινωνία και την ελληνική επικράτεια. Γιατί και εμείς οι 40-45 εταιρείες είμαστε ελληνικές. Δεν είμαστε ούτε φαν, ούτε πολυκατάστημα, ούτε κάτι το οποίο δεν ξέρουμε από πού έρχεται και τι κάνει. Κυρία Σκαγιά, δεν λέω ότι δεν είναι δίκαιο να πάμε στο σούπερ μάρκετ, αλλά δίκαιο είναι να πάμε να στηρίξουν τα τοπικά καταστήματα. Πείτε μας λίγο έτσι για τους γονείς, για να ξέρουν περίπου τι θα περιέχει το καλάθι του μαθητή και τι τιμές περίπου έτσι θα περιλαμβάνει. Δηλαδή, μέχρι πού θα βάλουν βαθιά το χέρι μέσα στην τσέπη για να πάρουν όλα τα απαραίτητα για το σχολείο. Ετκοιτάξτε, ακόμα δεν έχουν διαμορφώσει, επειδή το Υπουργείο έβγαλε εχθές την ανακοίνωση αυτή. Οπότε, επειδή θα αρχίσει από τις 28 του μήνα, οι εταιρείες όσες θα συμμετάσχουν, γιατί συμμετάσχουν κυρίως οι εταιρείες που είναι άνω του 1 εκατομμυρίου. Και γι' αυτό εδώ πολλοί βιβλιοπόλεις δεν συμμετάσχουν σε αυτό, γιατί δεν φτάνουν το όριο αυτό. Βέβαια, έχουν τη δυνατότητα να συμμετάσχουν εφόσον θέλουν. Τώρα, μπορεί ο καταναλωτής να μπει στο e-καταναλωτής.gr και να δει όλες τις αναρτήσεις των εταιριών που θα συμμετάσχουν στο καλάθι των μαθητών ή των σχολικών, πώς θα ονομαστεί, δεν ξέρω. Αυτή τη στιγμή είναι πολύ νωρίς για να ξέρουμε ποια προϊόντα και σε τι τιμές θα τρέχουν στην αγορά. Τιμές δεν μπορούμε να δώσουμε κατευθείαν, διότι υπάρχει θέμα τι ποιότητα είναι, πόσα γραμμάρια είναι, αν η τσάντα τι προδιαγραφές έχει, το στυλό, το μολύβι. Είναι διαφορετικά προϊόντα για να μπορέσεις να συγκρίνεις και να πεις τιμές. Άρα καλό θα είναι να περιμένουμε να ανοίξει το e-καταναλωτής και να δούμε πραγματικά τις προσφορές τους. Μάλιστα, ωραία. Κυρία Σκαγιά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα είμαστε εδώ και θα τα ξαναπούμε σύντομα και μόλις έτσι ανοίξουν περισσότερο, γιατί ακόμα οι περισσότεροι βρίσκονται σε mood διακοπών, σε διάθεση διακοπών, οπότε σιγά σιγά θα ξεκινήσουν την αγορά των σχολικών ειδών. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Εγώ, να είστε καλά. Ευχαριστώ να είστε πολύ. Καλά.